χαμηλή τροχιά δορυφόρων γύρω από τη Γη, LEO, είναι, όπως υποδηλώνει το όνομα, τροχιά που βρίσκεται σχετικά κοντά στην επιφάνεια της Γης, συνήθως σε ύψος μικρότερο των 1000 χιλιόμετρων, αλλά θα μπορούσε να είναι έως και 160 χιλιόμετρα, μικρή απόσταση εν συγκρίση με άλλες τροχές, αλλά εξακολουθεί να είναι πολύ πάνω από την επιφάνεια της Γης. Συγκριτικά, τα περισσότερα επιβατικά αεροπλάνα δεν πετούν σε υψόμετρα πολύ μεγαλύτερα των 14 χιλιόμετρων, επομένως ακόμη και η χαμηλότερη από τις LEO βρίσκεται πάνω από 10 φορές ψηλότερα. Σε αντίθεση με τους γεωστατικούς GEO που βρίσκονται σε τροχιά κατά μήκος του ισημερινού της Γης, οι δορυφόροι LEO δεν χρειάζεται πάντα να ακολουθούν μια συγκεκριμένη διαδρομή γύρω από τη Γη με τον ίδιο τρόπο. Το επίπεδό τους μπορεί να έχει προκαθορισμένη κλίση και αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν περισσότερες διαθέσιμες διαδρομές παύλα τροχές για δορυφόρους LEO, ένας από τους λόγους για τους οποίους αυτή η χαμηλή τροχιά προτιμάται. Η εγκύτητα στη Γη των δορυφόρων LEO τους καθιστά πολύ χρήσιμους για σειρά λόγων. Αφού αυτής της κατηγορίας η τροχιά είναι κοντά στην επιφάνεια, επιτρέπει να λαμβάνονται εικόνες υψηλότερης ανάλυσης. Είναι επίσης η τροχιά του Διεθνούς Διαστημικού Σταθμού International Space Station, του ISS. Οι δορυφόροι σε αυτή την τροχιά ταξιδεύουν με ταχύτητα περίπου 7,8 χιλιόμετρα ανά δευτερόλεπτο. Με αυτή την ταχύτητα, ένας δορυφόρος χρειάζεται περίπου 90 λεπτά για να ολοκληρώσει έναν, ας πούμε, κύκλο γύρω από τη Γη, που σημαίνει ότι ο ISS ταξιδεύει γύρω από τον πλανήτη μας περίπου 16 φορές την ημέρα. Τον παρατηρούμε πολλές φορές τα βράδια. Σχετικό βίντεο από τα πολλά και συνεχή περάσματά του πάνω από τη χώρα μας είχα καταγράψει και αναρτήσει στο προσωπικό μου λογαριασμό στο Facebook το 2013, όπως και πολλοί άλλοι παρατηρητές και με καλύτερο εξοπλισμό από τον δικό μου τότε. Ωστόσο, μεμονωμένοι δορυφόροι LEO αξιοποιούνται λιγότερο σε τηλεπικοινωνίες επειδή κινούνται τόσο γρήγορα στον ουρανό και επομένως απαιτούν συνεχή παρακολούθηση, tracking, από επίγειους σταθμούς. Το πρόβλημα αντιμετωπίζεται ως εξής. Οι δορυφόροι τηλεπικοινωνιών χαμηλής τροχιάς συχνά λειτουργούν ως μέρος ενός μεγάλου συνδυασμού ή αστερισμού, constellation, πολλαπλών δορυφόρων, ώστε αυτοί να παρέχουν σταθερή κάλυψη. Προκειμένου να αυξηθεί η κάλυψη, μερικές φορές αστερισμοί σαν αυτόν, που αποτελούνται από ίδιους ή παρόμοιους δορυφόρους, εκτοξεύονται μαζί για να δημιουργήσουν ένα δίχτυ γύρω από τη Γη. Αυτό τους επιτρέπει να καλύπτουν μεγάλες περιοχές της Γης ταυτόχρονα, λειτουργώντας όλοι μαζί. Δείτε σαν παράδειγμα το Starlink του Elon Musk για παροχή δορυφορικού ίντερνετ. Τέτοιος σχηματισμός παύλα αστερισμός είναι το Ευρωπαϊκό Σύστημα Galileo για την Ευρωπαϊκή Δορυφορική Πλοήγηση, όπως είναι και το GPS των Ηνωμένων Πολιτειών, το Beidou της Κίνας και το GLONASS της Ρωσίας. Ο αστερισμός του Γκαλιλαίο σε πλήρη ανάπτυξη αποτελείται από 24 δορυφόρους κατά μήκος 3 τροχιακών επιπέδων συν 2 εφεδρικούς δορυφόρους ανατροχιά. Το αποτέλεσμα είναι η δημιουργία του μεγαλύτερου στόλου της Ευρώπης, ο οποίος παρέχει παγκόσμια κάλυψη πλοήγησης και όχι μόνον. Η επόμενη κατηγορία τροχιάς είναι αυτή που μας ενδιαφέρει περισσότερο, καθότι οι τουρκικοί δορυφόροι παρατήρησης χρησιμοποιούν αυτήν. Οι πολικές τροχές αναπτύσσονται από βορρά προς νότο και όχι από δύση προς ανατολή, περνώντας περίπου πάνω από τους πόλους της Γης. Οι δορυφόροι που βαίνουν πάνω σε αυτή την τροχιά δεν απαιτείται να διέρχονται ακριβώς πάνω από τον βόρειο και τον νότιο πόλο. Ακόμη και απόκλιση από 20 έως και 30 μοίρες εξακολουθεί να λογίζεται πολική τροχιά. Βρίσκονται δε σε ύψος μεταξύ 200 και 1000 χιλιόμετρων. Η ηλιακή σύγχρονη τροχιά SSO, Sun Synchronous Orbit, είναι ένα συγκεκριμένο είδος πολικής τροχιάς. Οι δορυφόροι σύμφωνα με την SSO, όπως ο τουρκικός IMETSE, είναι σύγχρονοι με τον ήλιο. Βρίσκονται πάντα στην ίδια σταθερή θέση σε εισαγωγικά σε σχέση με τον ήλιο. Αυτό σημαίνει ότι ο δορυφόρος επισκέπτεται πάντοτε το ίδιο σημείο την ίδια τοπική ώρα. Για παράδειγμα, ας αναφέρουμε ένα τυχαίο σημείο, μπορεί να διέρχεται πάνω από το κεντρικό Αιγαίο κάθε μέρα ακριβώς το μεσημέρι. Τυπικά, για υψόμετρα θέσεις τροχιών μεταξύ 500 και 1000 χιλιόμετρων, η περίοδος επανεπισκόπησης ενός συγκεκριμένου σημείου
μπορεί να κυμαίνεται από 1 έως μερικές ημέρες, αναλόγως τις τροχιακές παραμέτρους του δορυφόρου και του σχεδιασμού του. Συνήθως, πολλοί δορυφόροι SSO έχουν περίοδο επανεπισκόπησης περίπου 1 έως 3 ημερών. SSO σε μεγαλύτερα υψόμετρα. Εκεί οι δορυφόροι έχουν μακρύτερες περιόδους επανεπισκόπησης επειδή η περίοδος τροχιάς τους, ο χρόνος για την ολοκλήρωση μιας τροχιάς γύρω από τη Γη, είναι μεγαλύτερη. Η παραπάνω τεχνική παρέχει τη δυνατότητα σύγκρισης δορυφορικών εικόνων, δηλαδή το πώς αυτές αλλάζουν με την πάροδο του χρόνου. Εδώ βλέπουμε τις αλλαγές εποχών στην Ελλάδα και πώς απεικονίζονται. Πολλοί από τους δορυφόρους με τροχιά SSO είναι συγχρονισμένοι να βρίσκονται συνεχώς πάνω από το ίδιο σημείο την αυγή ή το σούροπο. Και αυτό συμβαίνει επειδή στο ηλιοβασίλεμα ή κατά την Ανατολή, να το πούμε κάπως απλοϊκά, δεν έχουν ποτέ τον ήλιο σε γωνία τέτοια που να του σκιάζει η Γη. Ένας δορυφόρος σε σύγχρονη τροχιά με τον ήλιο βρίσκεται συνήθως σε υψόμετρο μεταξύ 600 και 800 χιλιόμετρων. Στα 800 χιλιόμετρα ταξιδεύει με ταχύτητα περίπου 7,5 χιλιόμετρων ανά δευτερόλεπτο. Ένα κοινό χαρακτηριστικό των SSO είναι ότι η τροχιά του δορυφόρου έχει κλείσει σε σχέση με τον ισημερινό της Γης. Αυτή η κλίση, σε συνδυασμό με την περιστροφή της Γης, οδηγεί τον δορυφόρο σε διαδρομή η οποία μετατοπίζεται ελαφρώς σε κάθε τροχιά. Ποιο το αποτέλεσμα? Το επίγειο κομμάτι που βλέπει ο δορυφόρος μετακινείται συνεχώς δυτικά, επιτρέποντάς του να καλύπτει διαφορετικά μέρη της επιφάνειας της Γης σε κάθε επόμενη τροχιά και συγχρονίζεται να περνά από το ίδιο σημείο την ίδια ώρα κάθε επόμενη μέρα, καθότι αν θέλουμε να παρακολουθήσουμε συγκεκριμένη περιοχή για πολλές ημέρες, εβδομάδες, μήνες ή και χρόνια, τότε δεν θα ήταν εφικτό να συγκρίνουμε λήψεις από διαφορετικές ώρες, τραβηγμένες μεσάνυχτα για παράδειγμα ή μετά το μεσημέρι. Δηλαδή, με αυτήν τη μέθοδο, ο προσπίπτων φωτισμός σε κάθε προηγούμενη φωτογραφία είναι πανομοιότυπος σε κάθε επόμενη, το ίδιο και η περιοχή που περικλείεται στο κάδρο, αποτυπώνοντας βραχύβιες καταστάσεις. Καιρικές προβλέψεις, παρακολούθηση πεδίου σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης όπως δασικές πυρκαγιές ή πλημμύρες, ή ακόμη και αποτύπωση της επιφάνειας της Γης για αξιοποίηση δεδομένων στην έρευνα διαχρονικών ζητημάτων όπως η αποψήλωση δασών ή και η άνοδος στάθμης της θάλασσας. Μία από τις πιο συγκλονιστικές απεικονίσεις από δορυφόρο χαμηλής τροχιάς, η αποτύπωση διαφορετικών εποχών του αιώνιου βουνού. Οι 4 σχεδόν κάθετες δορυφορικές λήψεις του Ολύμπου από μη δημόσια πλατφόρμα, δικές μου, ιδιόκτητες δηλαδή φωτογραφίες που τις δημοσίευσα το 2018, 6 χρόνια πριν. Τις βλέπουμε εδώ. Για εκείνη την εποχή δεν είχαμε δει παρόμοιες από μη στρατιωτικό δορυφόρο. Στο πεδίο της τεχνολογίας τα 6 χρόνια είναι πολλά. Εδώ βλέπουμε τη γνωστή φωτογραφία που κυκλοφόρησε στα κοινωνικά δίκτυα, είναι από το 1961. Προσθέτω και τη φωτογραφία που τους δείχνει να ποζάρουν στο φακό. Παρατηρούμε να εργάζονται πάνω στην τροχιακή μηχανική Orbital Mechanics, δηλαδή στον υπολογισμό τροχιών δορυφόρων αλλά και προωθητικών πυράβλων. Οι μερικές παράγωγοι που απεικονίζονται χρησιμοποιούνται στο διανυσματικό λογισμό και τη διαφορική γεωμετρία. Βλέπουμε εδώ την τομή για πραγματικές συνθήκες τροχιάς και την ομοιότητα με τη θεωρία. Τα διαγράμματα και οι εξισώσεις περιλαμβάνουν ελλείψεις και κυκλικά σχήματα που αντιπροσωπεύουν τροχιακές οδεύσεις μαζί με μαθηματικούς τύπους που περιλαμβάνουν δεδομένα εκεντρότητας, ένα μέτρο του πόσο επιμήκης είναι μια τροχιά, τόνιμη άξονα που είναι η μισή μεγαλύτερη διάμετρος μιας έλλειψης και την τροχιακή περίοδο, τον χρόνο που απαιτείται για να ολοκληρωθεί μια τροχιά. Μεγάλη σημασία εδώ έχουν οι νόμοι του Κέπλερ, το πώς κινούνται οι πλανήτες στις τροχές τους. Απεικονίζονται γεωμετρικά στοιχεία των τροχιών, όπως οι εστίες, κεντρικά σημεία μιας έλλειψης, ο κύριος άξονας και η τροχιακή κλίση. Οι τριγωνομετρικές συναρτήσεις και οι μερικές παράγωγοι με τις πολύπλοκες εξισώσεις προβλέπουν ακριβείς διαδρομές μονοπάτια προς αποφυγή πιθανών τροχιακών μετατοπίσεων. Είναι φωτογραφίες με ιστορική αξία.